Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Easy Greek Podcast, το podcast που σας μαθαίνει ελληνικά με καθημερινούς αυθεντικούς διαλόγους. Είμαι ο Δημήτρης και έχω μαζί μου την... Μαριλένα, για χαρά και από μένα. Χτες ήταν 25η Μαρτίου, Μαριλού. Οκ. Και τι μου το λες? Ωραία, ναι, το ξέρω. Ναι, το ξέρω, το ξέρεις. Και σήμερα είναι 26 Μαρτίου, ωραία. Ναι, προφανώς, και προχτές ήταν 24 Μαρτίου. Cringe. Και 25 Μαρτίου είναι μια σημαντική μέρα για την Ελλάδα, γιατί το 1821, την 25η Μαρτίου, ξεκίνησε η Ελληνική Επανάσταση. Μέχρι τότε η Ελλάδα ήταν μέρος της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, ήταν για πολλούς αιώνες υπόδουλη, δεν είχε ελευθερία και αυτονομία και γιορτάζουμε κάθε 25 Μαρτίου την αρχή της Επανάστασης, η οποία από ό,τι ξέρω όμως η Επανάσταση δεν ξεκίνησε 25 Μαρτίου τυπικά. Το ήξερες αυτό? Όχι. Αλλά επειδή είναι μια σημαντική χριστιανική γιορτή, 25 Μαρτίου, το κάνανε έτσι ώστε να συμπέφτει, ξέρεις. Οκ. Και από όλα αυτά ξέρεις τι έμεινε στο τέλος? Τι έμεινε? Οι παρελάσεις και ο μπακαλιάρος σκορδαλιά. Ναι. Τόσο μπακαλιάρο σκορδαλιά στο Instagram δεν έχω δει ποτέ στη ζωή μου, όπως είδα χθες. Για κάποιο λόγο, παιδιά, 25 Μαρτίου στην Ελλάδα τρώμε από το βορρά μέχρι το νότο και από την Ανατολή μέχρι τη Δύση τρώμε μπακαλιάρο με σκορδαλιά, τηγανιτό. Δεν ξέρω από πού ξεκίνησε αυτό. Το είχαμε ξανασυζητήσει κάποτε, βέβαια. Δεν ξέρω από πού ξεκίνησε, αλλά ξέρω ότι από την Καθαρά Δευτέρα μέχρι το Πάσχα, και αυτό μας το είπε ο θείος σου πριν λίγες μέρες, στην Παλίνη, Ναι. είναι η μόνη μέρα που μπορεί κανείς να φάει ψάρι. Α, οκ. Ενδιαφέρον. Δηλαδή μπορείς να φας θαλασσινά μέσα στην νηστεία, αλλά ψάρι δεν μπορείς να φας γιατί θεωρητικά Έχουν αίμα. έχει αίμα. Ναι. Okay. Οπότε με μία εξαίρεση την 25η Μαρτίου. Τώρα γιατί μπακαλιάρος, δεν ξέρω, να το ψάξουμε. Νομίζω επειδή ο μπακαλιάρος δεν είναι ακριβώς για να μπορούν να το τρώνε όλοι. Κάτι τέτοιο είχαμε βρει πέρυσι. Το είχαμε ξαναψάξει. Ναι, ότι και καλά είναι, ρε παιδί μου, τώρα δεν ξέρω πώς ακουστεί αυτό, ότι είναι λίγο του φτωχού το φαγητό, ότι δεν είναι, να σου πω τώρα, σκορπίνα, ισολομός ή οτιδήποτε που είναι πιο ακριβό. Κάτι τέτοιο είχα διαβάσει κάποτε. Στην Ελλάδα, ο μπακαλιάρος έγινε γνωστός τον 15ο αιώνα, κυρίως στους κατοίκους της ενδοχώρας, επειδή γίνεται παστός, γεγονός που τον καθιστά φθηνό και εύκολο στη συντήρηση. Καθιερώθηκε πολύ εύκολα σαν φαγητό για την 25η Μαρτίου, καθώς το φρέσκο ψάρι ήταν δύσκολα προσβάσιμο και αποτελούσε πολυτέλεια για τους φτωχούς κατοίκους της ηπειρωτικής Ελλάδας. Η σκορδαλιά ήρθε να ελληνοποιήσει το συγκεκριμένο φαγητό και ίσως να κρατήσει την πίεσή μας σε φυσιολογικά επίπεδα από το πολύ αλάτι του μπακαλιάρου. Αυτό λέει εδώ. Οκ. Ωραία. Μια χαρά. Βέβαια, δεν καταλαβαίνω γιατί λέει η σκορδαλιά ήρθε να ελληνοποιήσει. Γιατί είναι πιο ελληνική η σκορδαλιά από τον μπακαλιάρο. Μάλλον. Παράξενο μου φαίνεται. Σ' αρέσει η σκορδαλιά? Πάρα πολύ. Αλλά χθες το βράδυ δεν μπορούσα να κοιμηθώ τόσο που έφαγα σκορδαλιά. Δεν ξέρω εσύ αν μπόρεσες που ήμουν δίπλα σου, αλλά τρελαίνομαι για τη σκορδαλιά. Ήθελα να πω ότι υπάρχει γενικά αυτό το ότι άμα έχεις φάει σκόρδο, βρωμάς πάρα πολύ σε όλους. Βρωμάς. Εγώ πραγματικά αυτό, παιδιά, ποτέ δεν το κατάλαβα. Δηλαδή, δεν με ενοχλεί. Ειδικά άμα έχουν φάει και οι δύο σκόρδο. Εντάξει, έτσι ναι. Αλλά εσύ δεν έφαγες. Ναι, απλά αυτό το βρωμάω, δεν μπορώ, τζατζίκι, άμα φάω τζατζίκι θα βρωμάω, δεν θα φάω κρεμμύδι, για μένα όλες αυτές οι μυρωδιές είναι απολύτως φυσιολογικές. Και δεν καταλαβαίνω όλη αυτή την μανούρα. Να σου πω την αλήθεια, προτιμώ τη μυρωδιά του σκόρδου από πολλές κολόνιες εκεί έξω. Που περνάει κάποιος και αφήνει ένα σύννεφο μπόχας. Ναι. Το προτιμώ. Κι εγώ. Γιατί οι κολόνιες μου προκαλούν πονοκέφαλο, ο μπακαλιάρος με τη σκορδαλιά. Η σκορδαλιά μάλλον όχι. Αυτό. Χτες φάγαμε βέβαια και έναν μπακαλιάρο τούρτα. Α, ναι. Τι φανταστικό ήταν αυτό, παιδιά. Πήγαμε στα γενέθλια, έχω έναν πολύ αγαπημένο φίλο που είμαστε εδώ και 25 χρόνια φίλοι και είχε τα γενέθλιά του και του οργάνωσε η γυναίκα του με την κόρη του πάρτι έκπληξη
και είχαν παραγγείλει μία τούρτα σε σχήμα μπακαλιάρου. Βέβαια μέσα ήταν full σοκολατένιο, καταπληκτικό, πεντανόστιμο, αλλά ήταν πάρα πολύ έξυπνη ιδέα το να κάνεις τούρτα σε σχήμα μπακαλιάρου. Ήταν μεγάλη επιτυχία χθες. Ο Σταύρος όταν ξάπλωσε μου είπε ότι ήταν η πιο ευτυχισμένη μέρα της ζωής του εξαιτίας της τούρτας μπακαλιάρου. Βέβαια ο Σταύρος πολύ συχνά λέει αυτό είναι η πιο ωραία στιγμή της ζωής μου, που είναι καλό, που σημαίνει ότι περνάει καλά. Αλλά πια το λέει συχνά ότι δεν έχω περάσει καλύτερα μαμά από σήμερα. Άρα για το ξεχνάει τις υπόλοιπες φορές που πέρασε καλά ή όντως κάθε φορά είναι και καλύτερα? Δεν ξέρω. Δεν έχω ιδέα τι συμβαίνει στο μυαλό ενός τετράχρονου. Χτες επίσης ήταν ενδιαφέρουσα μέρα για τον μικρό, αν και δεν το σκέφτηκε έτσι. Μπορεί και να μην το κατάλαβε καν. Αν και σίγουρα αφού του αρέσουν τα καράβια και τα λοιπά, θα του έμεινε κάτι. Αναφέρομαι στην επίσκεψή μας στα πολεμικά πλοία που ήταν αραχμένα στο λιμάνι του Πειραιά. Χτες, σαν μέρος των εορτασμών για την 25η Μαρτίου, είχε 2 πολεμικά πλοία του πολεμικού ναυτικού, αραγμένα, μία φρεγάτα και μία... Πώς λέγεται αυτό, το συζητάγαμε με τον Ηλία, ένα τορπιλάκατος περιπολίας, κάπως έτσι. Τα αρχικά του ήταν πι-καπαθήτα ρίτσος. Πώς λέγονταν? Πι-καπατάφ. Ταφ πι-κάπα ρίτσος. Οκ. Τι σημαίνει ταφ πι-κάπα? Αυτά, ο στρατός, η πολεμική αεροπορία και όλα αυτά και το ναυτικό είναι γεμάτα αρχικά παντού, παιδιά. Ήταν αυτό το σκάφος ένα ταχύ περιπολικό κατευθυνόμενων βλημάτων. Με άλλα λόγια, είχε πυράβλους κατευθυνόμενα βλήματα. Το βλήμα είναι κάτι το οποίο εκτοξεύεται από κάπου. Βλήμα είναι η πέτρα σε μια σφεντόνα, είναι ένα βέλος από ένα τόξο, είναι μια σφαίρα από ένα πιστόλι και είναι ένας πύραυλος. Όλα αυτά είναι βλήματα. Είναι projectiles που λέμε στα αγγλικά. Από το ρήμα βάλω. Οκ. Ναι, είναι το ουσιαστικό του ρήματος βάλω. Μαριλού, πώς φάνηκε αυτή η επίσκεψη? Αυτή η επίσκεψη με έκανε νιώσω αμήχανα. Γιατί τα περισσότερα από αυτά χρησιμοποιούνται, εντάξει, σε περίοδο ειρήνης, έτσι απλά τριγυρνάνε και τσεκάρουν, ρε παιδί μου, ότι όλα καλά στα ελληνικά ύδατα. Και ένα από αυτά είχε πάει στην περιοχή που υπάρχουν πειρατές, εκεί κάτω στην Ερυθρά θάλασσα, μπλα. Στο Σουέζ είχε πάει, είπαν. Όχι, στο Σουέζ ήταν το πρώτο ταξίδι και μετά μου είπε ο Ηλίας, ο ξαδελφός μας, ότι είχε πάει σε εκείνη την περιοχή που είναι ανάμεσα στη Σομαλία και στην Ιεμένη, νομίζω, που παίρναν οι πειρατές και είχε πάει για να τσεκάρει ότι όλα καλά και θα περάσει το ελληνικό πλοίο χωρίς να το πειράξουν. Δεν πάει όμως να είναι πολεμικά αυτά τα πλοία. Οπότε δεν ένιωθα καλά χθες στην ξενάγηση. Δεν θέλω να έχω καμία επαφή με οτιδήποτε σχετίζεται με τον πόλεμο. Ούτε να πάω σε πολεμικό μουσείο με ενδιαφέρει, ούτε ενθουσιάζομαι με τις παρελάσεις, ούτε ενθουσιάζομαι με τα ελικόπτερα που πετάνε πάνω από το κεφάλι μας και τα μαχητικά αεροπλάνα σε κάθε παρέλαση εδώ στην Αθήνα. Παιδιά, δεν θέλω. Γιατί πέρα από ότι με τρομάζει η προοπτική ενός πολέμου, που τώρα πάλι λιγάκι εδώ στην Ευρώπη αρχίζουν και συζητιούνται διάφορα περίεργα πράγματα και στη Γαλλία νομίζω τους προετοιμάζουν και τους έχουν δώσει κάποιες οδηγίες κτλ. Τη στιγμή που μιλάμε και κάνουμε το podcast και πήγαμε εμείς χθες μέσα στην καλή χαρά στα πολεμικά πλοία, την ίδια στιγμή σε διαφορετικά μέρη στη γη υπάρχει αυτό ρεαλιστικά, ρε παιδί μου, και σκοτώνονται άνθρωποι και παιδιά, γυναίκες, μεγάλοι, μικροί, ζωάκια, καταστρέφονται πόλεις, οπότε όχι, δεν θέλω να έχω καμία σχέση με την πολεμική βιομηχανία. Άσε που του Σταύρου δεν του άρεσε, κούναγε και το ένα καράβι και ζαλιζόταν και εκείνος κι εγώ. Οπότε νομίζω δεν θα ξαναπάω, Δημήτρη. Τι λες γι' αυτό που λένε αν θέλεις ειρήνη, προετοιμάσου για πόλεμο? Τι σημαίνει αυτό τώρα? Ποιος το λέει αυτό? Σημαίνει, όχι, είναι το δόγμα γενικότερα των εξοπλισμών. Είναι η σκέψη ότι ο μόνος τρόπος να διατηρήσεις την ειρήνη είναι να είσαι καλά εξοπλισμένος, ώστε να μπορείς να αποτρέψεις μια ξένη επέμβαση. Όχι, το να έχεις ειρήνη είναι να έχεις καλή εξωτερική πολιτική και ανθρώπινη για να μπορείς να συνεννοηθείς με τις χώρες που θα επιτεθείς ή θα σου επιτεθούν. Για μένα. Αυτό. Δηλαδή τώρα, να μην μπούμε σε πιο βαθιά νερά περί Παλαιστίνης.
Περισσότερο για την Ουκρανία, ως προέκταση της Ουκρανίας τα πράγματα που συζητάμε τώρα. Ναι, μας επηρεάζουν εμάς εδώ. Ναι, είναι μια παράξενη κατάσταση γιατί η Τουρκία έχει αναβαθμιστεί ως σημαντικός σύμμαχος της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε αυτή τη συγκυρία, όπου η Τουρκία για την Ελλάδα είναι ουσιαστικά εξοπλιζόμαστε για την Τουρκία. Τώρα όμως έχει βρεθεί η Ελλάδα σε μια κατάσταση όπου πρέπει να σκεφτεί πώς θα συνεισφέρει και σε αυτό το ταμείο εξοπλισμών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αυτό το Rearm Europe των 800 δισεκατομμυρίων ευρώ. Παιδιά, τι ποσό είναι αυτό, 800 δισεκατομμύρια ευρώ. Τέλος πάντων, και όπως έλεγα στη Μαριλού χτες, θα έχει ενδιαφέρον να δούμε πώς η Ευρωπαϊκή Ένωση θα δώσει ανταλλάγματα στην Τουρκία για αυτό το αναβαθμισμένο στρατηγικό της ρόλο πλέον και πώς η Ελλάδα θα αντιδράσει σε αυτό. Δηλαδή, θα έχει ενδιαφέρον. Απλά αυτό έχω να πω. Δεν θέλω να μπούμε σε αυτή την συζήτηση περισσότερο. Αλλά εδώ είμαστε και τα βλέπουμε όλα αυτά που συμβαίνουν. Ακριβώς. Πάντως, γενικά νομίζω μπορείς να κάνεις κάτι καλύτερο ένα πρωινό Τρίτης από το να πας σε πολεμικά πλοία. Εντάξει. Είχε και άπειρο κόσμο. Είχε άπειρο κόσμο. Δηλαδή, στεκόμασταν στην ουρά συνολικά καμιά ώρα, παιδιά. Ναι, ο Σταύρος φρίκαρε σε φάση ότι δεν θέλω να μπω σε αυτό το πλοίο. Άσε με ήσυχο. Λογικό. Ναι. Και σχολιάζαμε επίσης, εντάξει, εμείς τον Σταύρο τον μεγαλώνουμε πολύ διαφορετικά από ότι οι περισσότεροι γονείς. Αυτό το βλέπουμε και από. Βλέπαμε χτες με τη Μαριλού, πότε ήταν, προχτές. Ναι. Φωτογραφίες από τις απόκριες, από τον παιδικό σταθμό. Και βλέπαμε πως όλα τα αγοράκια ήταν ντυμένα. Σούπερ ήρωες. Αστυνομικοί. Ήτανε 2 παιδάκια αστυνομικοί μέσα στο ίδιο τμήμα. Μου έλεγε ένας άλλος μπαμπάς δίνει στο παιδάκι του παντελόνι παραλλαγής. Εντάξει ρε παιδί μου, ναι, έχουνε... Παραλλαγή είναι το καμουφλάζ, αυτό που βάζεις στα... Φοράνε οι στρατιωτικοί, κυνηγοί... Ναι, παραλλαγή λέγεται στα ελληνικά αυτό. Ο Σταύρος, αν πήγαινε, θα φόραγε μια στολή Stitch. Για όσους δεν γνωρίζετε, αν δεν το έχετε ακούσει ήδη, γιατί κάπου θα το έχουμε αναφέρει, κάνουμε λόγο για το Lilo and Stitch της Disney. Ο Σταύρος θέλει να βλέπουμε κάθε μέρα ένα επεισόδιο, 2-3 Lilo and Stitch, επειδή του αρέσει πάρα πολύ. Και μένα μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί είναι αυτό το δίδυμο που είναι διαφορετική από όλους τους υπόλοιπους στην παρέα και στη Χαβάη, στο νησί εκεί που μένουν κτλ. Οπότε ο Σταύρος λατρεύει, γουστάρει Stitch τα πάντα. Τα γενέθλιά του ήταν θέμα Stitch κτλ. Και του φέραν μια φοβερή αποκριάτικη στολή Stitch. Απλά σκεφτόμαστε με τον Δημήτρη, θα ήταν ο Σταύρος μόνος του Stitch, Disney, και όλοι οι υπόλοιποι ήταν αστυνομικοί, σούπερ ήρωες, Spider-Man. Με μπράτσα και τέτοιες φάσεις. Ναι, εντάξει, ήταν όμως πολύ γλυκούλια, ήταν πολύ αστεία και όμορφα, αλλά δεν ξέρω, εγώ νομίζω ότι βιαζόμαστε λίγο να βάλουμε τα παιδιά μας σε μεγαλίστικα πράγματα, ότι... Θεωρώ ότι 4 χρονών, εντάξει, ο τρόπος που σκέφτομαι εγώ και εσύ και γι' αυτό ταιριάζουμε σε κάποια πράγματα, ότι θέλουμε λίγο Disney, λίγο ζωάκια, ζούγκλα, σαφάρι, τέλος πάντων. Εντάξει. Όχι σαφάρι, σαβάνι θέλω να πω. Ναι, δεν τον έχουμε μέσα ούτε στις παρελάσεις. Δηλαδή ο Σταύρος χθες δεν ήξερε την 25η Μαρτίου. Γιατί αρρώστησε και δεν πήγε σχολείο, που έτσι κι αλλιώς δεν θα πήγαινε, θα πήγαινα με εκδρομή. Πού να ξέρει ρε την 25η Μαρτίου. Τι λες και εσύ, τι απαιτήσεις έχεις. Ναι, δεν ξέρει γιατί δεν του μιλήσαμε. Τα άλλα παιδάκια κάπως είχαν ποίηματα. Και εμείς όταν είναι οι εθνικές γιορτές φεύγουμε εκδρομή. Το κάνουν και οι γονείς μου αυτό συνέχεια, Δημήτρη. Οπότε ο Σταύρος ούτε ξέρει τι είναι η παρέλαση, ούτε ξέρει γιατί έχουμε τη σημαία. Το μόνο που ξέρει είναι ότι η ελληνική σημαία έχει στη μέση ένα χ, όπως είπε χθες, αντί για σταυρό. Και του δείξαμε και τη σημαία που είναι ο σταυρός πάνω αριστερά και οι γραμμές οι άσπρες και μπλε. Και λέει αυτό δεν είναι η ελληνική σημαία. Ξέρεις, έχει στο μυαλό του κάτι πολύ συγκεκριμένο. Οπότε ναι, κάπως τον μεγαλώνουμε μακριά από παρελάσεις, εθνική συνείδηση. Θέλουμε να τον κάνουμε λίγο πιο κοσμοπολίτη, θεωρώ. Αυτή η σημαία, η μπλε, δεν ξέρω αν το ξέρεις εσύ Μαριλού, αυτή η μπλε σημαία... Ναι, ξέρω τι θα πεις. Τι? Ελευθερία ή θάνατος. Όχι. Όχι, οκ. Ότι αυτό το μπλε με τον άσπρο σταυρό,
Είναι η παλιά μορφή της σημαίας της Ελλάδας. Α, δεν το ξέρω αυτό. Ναι, είναι η εναλλακτική μορφή παλιά. Χρησιμοποιούταν περισσότερο, νομίζω, όταν ακόμα είχαμε βασιλεία, ήταν πιο πολύ... Χρησιμοποιούταν περισσότερο. Πλέον το βλέπεις κυρίως, βλέπεις αυτή τη μορφή, αυτή τη σημαία, σε τέτοιες εθνικές γιορτές. Περισσότερο. Εγώ ξέρω ότι ο αριθμός από τις γραμμές που είναι άσπρες μπλε μπλε μπλα είναι γραμμές τόσες όσες οι συλλαβές από το ελευθερία ή θάνατος, ότι είναι 9 στο σύνολο. Είναι, μέτρησε το κάποια στιγμή και πες μας το επόμενο podcast. Όχι, είναι. Αλήθεια. Δεν χρειάζεται να το μετρήσω, το ξέρω. Ωραία, τέλεια. Από εκεί λοιπόν, δεν είναι τυχαίο το νούμερο. Κάτι ξέρω κι εγώ. Δεν ξέρω άμα γι' αυτό το κάνανε έτσι, να σου πω την αλήθεια. Εντάξει, το θέμα είναι, Δημήτρη, αυτό που σου λέω, ο προβληματισμός μου είναι μεγαλώνοντας ο Σταύρος που θα έρθει αντιμέτωπος με όλα αυτά και με μια κοινωνία πιο σκληρή και με μια κοινωνία πιο αστυνοκρατούμενη και ότι δεν θα μπορεί μια ζωή να ζει με το Lion King και με τους τίγριδες και όλα αυτά που έχει στο μυαλό του. Εντάξει, βέβαια, ό,τι να πάρει θα το πάρει μεγαλώνοντας έτσι κι αλλιώς. Οπότε εμείς κρατάμε λίγο την παιδικότητά του τώρα. Το έψαξα λοιπόν και βρήκα ότι πρόκειται περί λαϊκής δοξασίας, από ό,τι λέει η Wikipedia, ότι οι ρίγες, κάθε ρίγα της ελληνικής σημαίας αντιστοιχεί σε μία συλλαβή από το ελευθερία ή θάνατος. Οκ. Ναι, οπότε και εγώ το ήξερα αυτό, στο σχολείο μας το λέγανε. Οκ, κάτι μάθαμε κι εμείς. Ποιος ξέρει τι άλλο μαθαίνουμε στο σχολείο για δοξασία. Γενικά, άλλο όμως είναι το θέμα που θέλαμε να συζητήσουμε, όχι 25 Μαρτίου αυτή τη φορά, για την οποία έχουμε κάνει και ένα βίντεο. Όταν κλείσαμε τα 200 χρόνια είχαμε κάνει ένα βίντεο γενικά για τις παρελάσεις και για το πώς τιμούμε τους προγόνους. Θυμάσαι? Ναι. Με τη φωτογραφία μου όταν ήμουν σημεοφόρος. Ναι, ο Γλυκούλης. Ναι. Δεν θα μιλήσουμε άλλο για 25 Μαρτίου, που άλλωστε όταν μας ακούτε θα είναι περασμένα περσινά ξινά στα φίλια που λέμε. Οκ. Έχουμε ηχητικά. Μετά θα τα βάλουμε τα ηχητικά. Ας μιλήσουμε λίγο για τα γαϊδουράκια. Που είναι το θέμα της εβδομάδας. Το θέμα της εβδομάδας. Πήγαμε τις προηγούμενες μέρες με τον Δημήτρη και με τον Σταύρο μια φοβερή βόλτα, παιδιά, η οποία είναι και πολύ κοντά στο αεροδρόμιο. Υπάρχει μια φάρμα όπου εκεί φιλοξενούν και φροντίζουν και αγαπάνε πολύ γαϊδουράκια, κατά κύριο λόγο κακοποιημένα ή άρρωστα ή γέρικα, γενικά αυτά τα γαϊδούρια που δεν έχουν περάσει πολύ καλά στη ζωή τους. Και αυτό το μέρος λέγεται Γαϊδουροχώρα. Στο Instagram μπορείτε να το βρείτε ως Donkeyland. Και δεν το περίμενα, Δημήτρη, ότι θα είναι τόσο όμορφα και τόσο φροντιστικά απέναντι σε αυτά τα πλάσματα. Όταν λες κακοποίηση, Μαριλού, τι εννοείς? Εννοώ ότι τους είχαν πολλά κιλά παραπάνω από αυτά που αντέχουν στη ράχη τους, ότι κάποια τους είχαν κόψει τις πατούσες τους, ας πούμε, για να τους βάλουν τα πέταλα, κάτι που δεν επιτρέπεται. Ποιες πατούσες, ρε? Τις οπλές? Οπλές, ναι. Εγώ λέω στα παραμύθια του Σταύρου, δεν λέω συνέχεια πατούσες. Δεν τις κόβουνε. Νομίζω τα πέταλα δεν ξέρω άμα είναι κακοποίηση. Ναι, είπαν ότι δεν πρέπει. Ναι. Ότι τα έχουν χτυπήσει με κάποιο ξύλο, με κάποιο σίδερο, ότι ναι, δεν τα έχουν φροντίσει όπως τους αρμόζει. Ένα γαϊδούρι μάλιστα το έφερε, λέει, ακούστε τώρα ιστορία, ένας παπάς ταξίδεψε 1,5 χρόνο, παιδιά, με τα πόδια ή πάνω στο γάιδαρο, με ένα γάιδαρο, ξεκινώντας από τη Γαλλία με τελικό προορισμό να πάει στη Βιθλεέμ, και του είπαν ότι για να μπει στη Βιθλεέμ έπρεπε το ζώο να μείνει σε 6μηνη καραντίνα για να μην είναι άρρωστο, να μην μεταφέρει κάτι μέχρι εκεί, και αποφάσισε τελικά να σταματήσει το ταξίδι του στην Ελλάδα. Βρήκε τη γαϊδουροχώρα και άφησε εκεί αυτόν τον ταλέπορο γάιδαρο. Επί 1,5 χρόνο περπατάγανε μαζί. Το όνομα αυτού Ισίδωρος. Ο Ισίδωρος, ναι. Δεν στάθηκαν τυχερά στη ζωή τους αυτά τα γαϊδούρια που φιλοξενούνται εκεί. Γενικά τα γαϊδούρια, ενώ είναι εμβληματικά στην Ελλάδα, τα βλέπουμε πολύ στα ελληνικά νησιά ιδιαίτερα, δεν τους συμπεριφερόμαστε πάρα πολύ καλά. Ναι. Μόνο την Κίμολο να δεις και τι γίνεται εκεί. Τα βλέπουμε συχνά παστουρωμένα τα γαϊδουράκια, που είναι
έτσι λέγεται, το δέσιμο του μπροστινού και του πίσω ποδιού, ούτως ώστε τα ζώα να μην μπορούν να τρέξουν. Το κάνουν πολύ σε κατσίκες αυτό και σε γαϊδούρια και θεωρείται κακοποίηση ζώου και επιδέχεται πρόστιμο. Φυσικά στα ελληνικά νησιά, αν πάρεις τηλέφωνο και τους πεις παιδιά, βρήκα ένα παστουρωμένο ζώο, δεν θα κάνουν τίποτα, μη σου πω θα βάλουν τα γέλια μαζί σου. Ναι. Δεν ξέρω τώρα τι... Στα ελληνικά νησιά σε φάση είναι ο γνωστός του γνωστού, πληρώνω την αστυνομία για να κάνει τα στραβά μάτια. Φαντάζομαι κάπως έτσι πάει. Και πέρα από αυτό, ας πούμε στη Σαντορίνη... Α, ναι. Δεν ξέρω αν το άκουσες αυτό που το είπανε, Μαριλού. Ναι, το άκουσα. Ναι, τα γαϊδουράκια στη Σαντορίνη είναι πολύ γνωστή τουριστική ατραξιόν. Και γενικά συνηθίζουν να κουβαλάνε πολύ περισσότερα κιλά από όσο αντέχουν τα γαϊδουράκια. Και όταν τους ρωτήσαμε άμα έχουν γαϊδουράκια από τη Σαντορίνη εκεί πέρα, μας είπανε τα γαϊδουράκια της Σαντορίνης δεν φεύγουν από τη Σαντορίνη. Ότι είναι ένα πολύ κλειστό κύκλωμα ανθρώπων που τα εκμεταλλεύονται. Ναι. Γενικά όπου βλέπετε γαϊδουράκια, μην πηγαίνετε πάνω και σκαρφαλώνετε να σας πάνε, ξέρω εγώ, στα φυρά ή να πάρετε την άμαξα στην Αίγινα ή στις Πέτσες και να κάνετε βόλτα με τα γαϊδουράκια μετά. Στην Αίγινα έχουν άλογα, δεν έχουν γαϊδουριά. Έχουν άλογα, οκ. Ναι, έχεις δίκιο. Ό,τι και να είναι, δεν πειράζει ρε παιδιά, μπορούμε να ζήσουμε και χωρίς αυτό. Όπου μπορούμε λίγο να τα φροντίσουμε και να τα προστατέψουμε, ας το κάνουμε. Έτσι δεν είναι? Ναι, νομίζω ότι στα πλαίσια της κακοποίησης των ζώων και πώς είμαστε πιο ευαισθητοποιημένοι σχετικά με την κακοποίηση ζώων, ότι κάποια ζώα μας είναι λίγο αόρατα στο πώς μπορεί να τα κακοποιούμε. Ναι. Δηλαδή έχουμε τις κεραίες μας πάρα πολύ στραμμένες στις γάτες, στους σκύλους, ξέρω εγώ. Αλλά άλλα ζώα κάπως, επειδή δεν έχουμε τόση στενή επαφή μαζί τους, μας περνάνε κάπως πιο στον ντούκου. Πιο αδιάφορα δηλαδή. Ναι. Πιο στα γρήγορα. Ναι, χωρίς να τους δίνουμε ιδιαίτερη σημασία. Ήταν πάρα πολύ ωραία εκεί για παιδιά που λέτε, γιατί ο χώρος ήταν πολύ όμορφος και ήταν μέσα στη φύση. Κάτω από τον ημιτό. Ήταν τα γαϊδουράκια όλα μαζί, φαινόταν ότι τα προσέχανε πολύ καλά. Πολλοί εθελοντές όλων των ηλικιών. Κερνάγανε και καφέ και χυμό και νερό, για ποιον ήθελε εκεί πέρα. Και είχαν και κάτι όταν ρωτήσαμε τον Σταύρο τι του άρεσε περισσότερο από εκείνο το μέρος. Η απάντησή του ήταν ο περίεργος κόκορας. Α, ναι. Από όλα τα γαϊδούρια, ο Σταύρος διάλεξε τον περίεργο κόκορα. Ναι, γιατί είχαν κάτι κότες κινέζικες εκεί πέρα. Που ήταν πολύ φουντωτές. Ναι, ήταν φουντωτές κότες, σαν να είχαν τσουλούφια μπροστά από τα μάτια τους ήταν. Και ήταν ο αντίστοιχος κόκορας μαζί τους εκεί. Ναι, ήταν φοβερός. Ναι. Αυτό που με συγκλώνησε περισσότερο ήταν ότι πολλά από τα γαϊδουράκια εκεί πέρα είχαν επιδέσμους, ιδιαίτερα τα πιο γέρικα σε ηλικία, γιατί λέει οι καρακάξες, που είναι ένα μαυρό άσπρο πουλί σαν κοράκι, στα αγγλικά λέγονται magpies αυτά, πάνε και τσιμπάνε τα γαϊδουρία και τα τρώνε. Δηλαδή σοκαρίστηκα, τύπου τα τρώνε ζωντανά και άμα είναι νεαρά σε ηλικία τα γαϊδούρια μπορούν να αντιδράσουν και να κλωτσίσουν κάτι με την ουρά τους, δεν ξέρω τι, αλλά άμα είναι μεγαλύτερη σε ηλικία δεν μπορούν να κάνουν πάρα πολλά και μπορεί και να τα σκοτώσουν από ό,τι καταλαβαίνω ή να τα πληγώσουν πολύ άσχημα. Ναι. Και μου φάνηκε αποτρόπαιο. Έχουν όμως τη σοφία οι καρακάξες αυτές να πηγαίνουν μόνο στα γέρικα. Εμένα αυτό μου φάνηκε το πιο παράξενο. Γιατί τα νεαρά προφανώς τα διώχνουν, οπότε αυτά δεν πάνε να τα ενοχλήσουν. Κάπως ξεχωρίζουν που πρέπει να πάνε. Εμένα, Δημήτρη, το άλλο που μου άρεσε, δεν είναι βέβαια συγκλονιστικό, ήταν όμορφο, είναι ότι έπαιρνες μέρος στην όλη διαδικασία. Δηλαδή, σου φέρανε βούρτσες και μπορούσες να βουρτσίσεις τα γαϊδουράκια. Α, ναι. Παιδιά, αυτό είναι υπέροχο. Δηλαδή, δεν είναι απλά τα γαϊδουράκια πίσω από το φράχτη και εσύ τα βλέπεις, μαθαίνεις τα ονόματά τους, την καταγωγή τους, ότι ο Αφρικάνικος γάιδαρος έχει ένα σταυρό πάνω στη ράχη του κτλ. Σου ανοίγαν το φράχτη, εντάξει, δεν τα τάιζες και καλό γενικά είναι να μην είχες λέει φαγητό μαζί σου γιατί το μυρίζανε, αλλά σου δίνανε κάτι μεγάλες βούρτσες και τα βούρτσιζες και πήγαινες και τους έξινες στην πλάτη
Και αυτά ήταν πάρα πολύ χαρούμενα με αυτή τη διαδικασία. Και φυσικά μπορούσες και να τα χαϊδέψεις. Δηλαδή, σε αφήνει να γίνεις λίγο μέρος σε όλο αυτό που συμβαίνει. Και νομίζω αυτό για τα παιδιά είναι πολύ σημαντικό και σπουδαίο. Και για τους μεγάλους. Εμείς βρήκαμε την πιο γερασμένη γαϊδούρα, νομίζω τη λέγανε Σοφία, που ήταν 43 χρονών. Βάσο τη λέγανε. Βάσο, οκ. Ενώ το Max που φτάνει ένας γάδερος είναι 50. Οπότε ήταν πολύ μεγάλη. Ο Σταύρος τη λάτρεψε, μόνο σε αυτή πήγε. Στα μικρά δεν ασχολήθηκε. Να τελειώσουμε σχετικά με τα γαϊδουράκια, ότι στα ελληνικά η λέξη γαϊδούρι, όταν λες είσαι γαϊδούρι σε κάποιον, είναι πολύ προσβλητικό. Ναι, ρε γαμώτο. Έχουμε κάνει και άλλες φράσεις. Έχουμε κάνει και ένα επεισόδιο παλιά. Είχαμε κάνει το καταφωνεί και ο γάιδαρος. Α, ναι. Που σημαίνει όταν μιλάς για κάποιον, το speak of the devil, ας πούμε, και εμφανίζεται, καταφωνεί και ο γάιδαρος. Αλλά άμα λες κάποιον γαϊδούρι, είναι σαν να το λες πολύ αγενή, πολύ άνιωθο. Θα λέγαμε αναίσθητο. Ναι. Αλλά είναι γιατί να λες τα γαϊδουράκια τα καημένα να τα παρομοιάζεις με κάποιον αναίσθητο. Δηλαδή δεν τους αξίζει αυτό το πράγμα. Ναι, ρε γαμώτο. Είναι πολύ τρυφερά και πολύ, πολύ καλά ζώα. Υπάρχει και η άλλη ωραία έκφραση ότι έχεις γαϊδουρίσια υπομονή. Δηλαδή ότι έχεις πάρα πολύ υπομονή. Ότι εκεί ξεροκέφαλος θα τα καταφέρω. Επειδή είναι ξεροκέφαλα όντα τα γαϊδουριά, το χρησιμοποιούν αυτό. Παιδιά, αν πάτε στη γαϊδουροχώρα, μία συμβουλή. Είναι μακριά, είναι κοντά στο αεροδρόμιο, γενικά είναι μακριά από το κέντρο της Αθήνας και από τα πάντα. Να έχετε μαζί σας φαγητό ή κάνα πατατάκι ή κανένα μπισκοτάκι, ειδικά άμα πάτε με παιδιά. Δεν έχει τίποτα δίπλα. Μόνο χυμό και καφέ προσφέρουν τα παιδιά εκεί και καλά κάνουνε. Αλλά άμα θέλετε, δηλαδή μπορείτε να φτιάξετε φαγητό και να κάνετε πικνίκ μέσα στη γαϊδουροχώρα. Έχει κάτι ωραίους πάγκους για πικνίκ, απλά πηγαίνετε προετοιμασμένοι. Αυτό. Πολύ καλά το είπες, μόνο με αυτοκίνητο πας εκεί πέρα. Ναι. Και άμα θέλετε περισσότερα μπορούμε να σας πούμε περισσότερες πληροφορίες. Σκεφτόμαστε να κάνουμε και κανένα επεισόδιο βίντεο εκεί πέρα κάποια στιγμή, γιατί πολύ μας άρεσαν και οι άνθρωποι. Φτάνουμε κοντά στο τέλος πλέον του επεισοδίου. Λέω να ακούσουμε ένα ηχητικό. Τα μηνύματά σας. Γεια σας όλους και όλοι. Με λένε Ήλβα και θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πολύ για ένα πολύ καλό podcast. Και στο τελευταίο επεισόδιο μου φάνηκε πολύ ενδιαφέρουσα η συζήτηση για τους ημίαιμους και νομίζω ότι ισχύει αυτό που είπε η Λάουρα, ότι σήμερα, αυτές τις ημέρες με την παγκοσμιοποίηση, δεν είναι σπουδαίο πράγμα να μεγαλώσει κανείς με διπλή καταγωγή. Και ήταν διαφορετικά στις δεκαετίες του 90, όταν μεγάλωσα εγώ. Και έτσι ως Ελληνοσουηδέζα, έτσι είχα την εντύπωση ότι έπρεπε συνεχώς να αποδείξω τη σουηδική μου ταυτότητα. Κάτι που νομίζω ότι έχει να κάνει και με την εμφάνιση, γιατί φαίνεται σε μένα ότι η εμφάνισή μου δεν είναι 100% σκανδιναβική. Και αυτό νομίζω ότι με έκανε να αρνηθώ λίγο τις ελληνικές μου ρίζες, κάτι που το μετανιώνω βεβαίως σήμερα. Και έτσι προσπαθώ να ξαναβρω μια ισορροπία ανάμεσα σε αυτές τις δύο κουλτούρες και βεβαίως να ξαναβρω τη γλώσσα, τα ελληνικά. Αυτά. Ανυπομονώ να ακούσω πιο πολλά για αυτό το θέμα και τα ξαναλέμε. Γεια. Εγώ στέλνω μία πρόσκληση ανοιχτή σε όποιον έχει έτσι διπλή καταγωγή όπως οι φίλοι μας εδώ. Μπορούμε να κάνουμε και ένα podcast μαζί. Μπορείτε να στείλετε ένα mail στο Δημήτρη και θα σας δώσει οδηγίες, έτσι δεν είναι, Δημήτρη? Ναι, η πρόσκληση που έχω κάνει πολλές φορές. Ναι, με το Δαμιανό ήταν στο Βερολίνο, δεν ήρθε εδώ στο στούντιο, στο σπίτι. Η πρόσκληση που έχω στείλει πολλές φορές και ακόμα ισχύει για όποιον θέλει και για την Ήλβα είναι άμα θέλετε να κάνουμε ένα podcast στα πλαίσια των ημίαιμων, που μιλάμε με ανθρώπους που είναι μισοί Έλληνες και μισοί κάτι άλλο, στείλτε μου και θα το κανονίσουμε.
Στόχος μου είναι να έχω μία μέρα ανθρώπους από όλο τον κόσμο, από κάθε χώρα που υπάρχει. Φαντάζεσαι, 192, ξέρω εγώ πόσες χώρες είναι podcast. Είμαι σίγουρος ότι υπάρχουν εμείς οι Έλληνες από όλο τον κόσμο. Και ναι, αυτό. Η Ήλβα είναι και στο Discord. Ωραία. Συμμετέχει ενεργά στο Discord μας και στο Book Club, όπου συζητάμε όλοι μαζί τώρα μιλάμε για τον Τρελαντώνη συγκεκριμένα, το βιβλίο της Πινελόπης Δέλτα, αλλά γενικότερα συζητάμε. Άμα θέλετε κι εσείς να συμμετάσχετε και να μιλήσετε σε εμάς και άλλους μαθητές, μπορείτε να γίνετε μέλη μας. Όλα τα μέλη μας έχουν πρόσβαση στον σερβερ μας στο Discord και από το δεύτερο επίπεδο και πάνω έχετε πρόσβαση στα δωράκια που σας κάνουμε για το podcast, που είναι η απομαγνητοφώνηση και το transcript player. Οπότε περιμένουμε όλους και όλες σας να συμμετάσχετε και να σας δούμε στο Discord και στο Patreon και ευχαριστούμε πάρα πολύ για το μήνυμα σου, Ήλβα. Ναι, ευχαριστούμε. Και αν και εσείς θέλετε να μας στείλετε ηχητικό, όπως πάντα, easygreek.fm, send us a voice message, μέχρι 1,5 λεπτό από εκεί. Μπορείτε να μας στείλετε και ένα email στο podcast@easypavlagreek.org. Λοιπόν, κάπου εδώ τελειώνουμε και για σήμερα. Σας χαιρετάμε, να είστε όλοι και όλες καλά. Καλή συνέχεια σε όλους. Γεια και χαρά.